Μηνύματα που έχουν να κάνουν με τα όσα διδάσκει το παρελθόν και που οδηγούν το βηματισμό του παρόντος στο μέλλον, περιείχε η εκδήλωση του Δήμου Καλαμάτας για την απελευθέρωση της Μεσσηνιακής Πρωτεύουσας από τον τουρκικό ζυγό. Κεντρικός ομιλητής ήταν ο τέος Προεδρός της Δημοκρατίας και επίδημος καθηγητής νομικής σχολής του Εθνικού Καποδιστριακού Πανεπιστημίου Αθηνών, Προκόπης Παυλόπουλος. Λάθος πρώτο, ο φθόνος. Δυστυχώς το εθνικό μασαράκι. Ο φθόνος που δημιουργεί το διχασμό. Ο φθόνος, ο οποίος μέσα από τους διχασμούς μας τύχησε πολλά. Στις ξεχωριστές αναφορές του κυρίου Παυλόπουλου, τα δεινά τα οποία έφεραν στη χώρα μας ο φθόνος και ο λαϊκισμός, όπως και η επισημάνση του για τα όσα πλέον πρέπει να γίνουν, ώστε να γραφεί μια νέα σελίδα στην ιστορική μας πορεία. Ο λαϊκισμός. Ο λαϊκισμός στον χώρο της πολιτικής. Όλα αυτά τα χρόνια πολλές φορές μας τύχησε. Και η έννοια του λεγόμενου πολιτικού κόστους. Πόσες άραγε λάθος αποφάσεις πάρθηκαν. Επειδή ακούσαμε τις ειρήνες του λαϊκισμού. Φοβηθήκαμε το πολιτικό κόστος. Αυτό πρέπει να πάψει να υπάρχει. Να ξέρουμε ότι ο μόνος γνώμονας, η μόνη πηξίδα για να μπορέσουμε να πάμε στο μέλλον είναι η εξυπηρέτηση του δημόσιου συμφέροντος. Όχι του κακώς νοούμενου πολιτικού συμφέροντος. Εδώ μάλιστα ήταν πολύ ξεκάθαρη η απόψη του απέναντι στα όσα πρέπει να υπερασπιστούμε ενάντια στην τουρκική προκλητικότητα. Πρέπει να γράψουμε τη δική μας σελίδα στην ιστορία μας. Για να το πράξουμε αυτό πρέπει πριν απ' όλα να θωρακίσουμε το κύρος της χώρας. Πώς το θωρακίζουμε το κύρος της χώρας? Πριν απ' όλα. Όταν θωρακίζουμε τα εθνικά μας θέματα και τα εθνικά μας δίκαια, όταν κάνουμε την Ελλάδα σεβαστή. Γιατί μια χώρα έχει κύρος όταν είναι σεβαστή και στους φίλους της και στους εχθρούς της. Για να σεβαστούν πρέπει να δείξουν ότι είσαι ανυποχώρητος σε πράγματα που σου παραχωρεί το διεθνές και το ευρωπαϊκό δίκαιο. Ό,τι μας παραχωρεί δεν το εκχωρούμε. Ούτε κατά κεραία. Δεν ζητάμε τίποτα παραπάνω από αυτό. Αλλά για να γίνει σεβαστός ο ίδιος πρέπει να ξεκαθαρίσει ένα πράγμα. Σέβεσαι τον αντιπαλό σου, αλλά είσαι αμήλικτος όταν εκείνος αποδεικνύεται σε έναν εντός εισαγωγικών τρομοκράτη του διεθνούς δικαίου. Αξιοσημείωτη πέρα των υπολείπων λιγοστών προσκεκλημένων που βρέθηκαν στο μέγαρο χωρό της Καλαμάτας, φυσικά η παρουσία του πρώην Πρωθυπουργού Αντώνη Σαμαρά, στον οποίο να σημειωθεί πως αναφέρθηκε αρκετές φορές στην παρέμβασή του ο κ. Παυλόπουλος. Το έχουμε ζήσει εμείς, ο φίλος ο Αντώνης ο Σαμαράς το έχει ζήσει ακόμα περισσότερο. Χαιρετισμό με ξεχωριστό μήνυμα και από τον Δήμαρχο Καλαμάτας Θανάση Βασιλόπουλο. Το τεράστιο εγχείρημα των Ελλήνων το 1821 ήταν αγώνας για ελευθερία και δημοκρατία. Είναι αξίες που μεταφέρονται από γενιά σε γενιά, αιώνες τώρα. Αυτό είναι το μεγάλο μήνυμα και το βαρύ χρέος που μας παραδίδει το 21. Έχουμε υποχρέωση να περιφερουμε τη δημοκρατία μας, να βελτιώνουμε διαρκώς τη λειτουργία των θεσμών συμμετοχής, να συμπεριφερόμαστε με υπευθυνότητα και σεβασμό στις διαφορετικές απόψεις, να ασκούμε τα δικαιώματά μας, αλλά και να τηρούμε τις υποχρεώσεις μας. Μόνο έτσι θα απολαμβάνουμε όλα τα αγαθά που απορρέουν από αυτή. Αγαθά που οφείλουμε να θυμόμαστε πάντα ότι ήταν ποτέ δεδομένα. Κατακτήθηκαν με αγώνες και αίμα, με τη θυσία των προγόνων μας. Συμμετέχοντας υπεύθυνα, ενισχύουμε τη δημοκρατία και δημιουργούμε τις ιδανικές συνθήκες ώστε να μην κινδυνεύσει ποτέ η ελευθερία και η ανεξαρτησία της πατρίδας μας.